Χειροποίητες πίτες για σουβλάκια. Υλικά: 600 γραμμάρια αλεύρι σκληρό, ένα φακελάκι ξηρή μαγιά, 8 γραμμάρια, μία κουταλιά της σούπα ζάχαρη, μία κουταλιά του γλυκού αλάτι, 340 ml χλιαρό νερό. Βάζουμε το αλεύρι σε ένα μεγάλο μπολ. Στο κέντρο κάνουμε μία μικρή λακκούβα. Αδειάζουμε μέσα τη μαγιά, τη ζάχαρη και ρίχνουμε πολύ λίγο από το νερό. Ανακατεύουμε με τα δάχτυλά μας ή με μία σπάτουλα. Προσθέτουμε το αλάτι. Και συνεχίζουμε να ρίχνουμε νερό και να ζυμώνουμε. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Θέλουμε η ζύμη να είναι αρκετά σφιχτή. Κάνουμε τη ζύμη μία μπάλα και την αφήνουμε σκεπασμένη μέχρι να διπλασιαστεί σε όγκο. Όταν η ζύμη έχει φουσκώσει, την πλάθουμε ελαφρά με τα δάχτυλά μας. Βγάζουμε από τον μπολ που την έχουμε ζυμώσει και τη μεταφέρουμε σε επιφάνεια για να πλάσουμε τις πίτες. Κόβουμε τη ζύμη με μαχαίρι σε 8 ίσα μέρη. Κάνουμε τα κομματάκια της ζύμης μπαλίτσες. Τα πασπαλίζουμε με ελάχιστο αλεύρι. Τα σκεπάζουμε με μια καθαρή πετσέτα κουζίνας και τα αφήνουμε να σταθούν για 20 περίπου λεπτά. Παίρνουμε το κάθε μπαλάκι ζύμη στα χέρια μας και το ανοίγουμε με τα δάχτυλά μας, μέχρι να γίνει ένας δίσκος διαμέτρου περίπου 12 έως 14 εκατοστά και πάχος μισό περίπου εκατοστό. Αυτό μπορεί να γίνει και με ένα μικρό πλάστη. Πλάθουμε όλες τις πίτες και τις αραδιάζουμε σε ένα μεγάλο πιάτο, τη μία πάνω στην άλλη. Ρίχνουμε ενδιάμεσα λίγο αλεύρι. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Βάζουμε ένα αντικολλητικό τηγάνι στη φωτιά, το αφήνουμε να ζεσταθεί. Ρίχνουμε λίγες σταγόνες ελαιόλαδο, το απλώνουμε καλά με ένα πινέλο. Βάζουμε στο τηγάνι μία πίτα. Από πάνω ρίχνουμε ξανά λίγες σταγόνες λαδιού. Τις απλώνουμε με το πινέλο. Αφήνουμε την πίτα να ψηθεί για 3 με 4 λεπτά σε μέτρια προς δυνατή φωτιά. Την γυρίζουμε από την άλλη πλευρά και την αφήνουμε να ψηθεί για λίγο. Αν χρειαστεί, πιέζουμε ελαφρά την πίτα με μία σπάτουλα. Κάθε φορά που βγάζουμε μία πίτα από το τηγάνι, την ακουμπάμε σε ένα σκεύος και τη σκεπάζουμε για να διατηρείται χλιαρή. Ξαναγυρνάμε άλλη μια φορά την πίτα στο τηγάνι και την ψήνουμε για 1 με 2 λεπτά από κάθε πλευρά της. Οι πίτες χρειάζονται συνολικά 9 με 10 λεπτά για να ψηθούν. Μπορούμε να ψήσουμε τις πίτες και σε εξωτερική ψισταριά πάνω σε αντικολλητική πλάκα ψησίματος.
Γεμίζετε τις πίτες με ό,τι σας αρέσει. Τα σουβλάκια είναι έτοιμα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.